Όπως αναφέραμε, το πειραματικό σχέδιο που εφαρμόζεται για την ανάπτυξη της εκπαιδευτικής παρέμβασης με θέμα τη μολυσματική ασθένεια και συμμετέχοντες τους μαθητές με ελαφρά νοητική αναπηρία είναι το ερευνητικό σχέδιο μεμονωμένου ατόμου. Αυτό το ερευνητικό σχέδιο εφαρμόζεται αποτελεσματικά σε πλαίσιο ειδικής αγωγής και εκπαίδευσης και επιτρέπει την επαναλαμβανόμενη και συχνή μέτρηση της μαθησιακής επίδοσης για κάθε μαθητή ως προς τον εαυτό του στην πάροδο του χρόνου. Περιλαμβάνει στάδια τα οποία σχεδιάζονται με ακρίβεια πριν την έναρξη της παρέμβασης και παρέχει αριθμητικά δεδομένα που στη συνέχεια παριστάνονται γραφικά, γι' αυτό το λόγο και θεωρείται ποσοτική μελέτη. Αυτά τα στάδια είναι η γραμμή βάσης, όπου στη διάρκεια της ο εκπαιδευτικός ανιχνεύει τις αρχικές ιδέες και αντιλήψεις των μαθητών για το υπομελέτη θέμα. Το στάδιο της εξοικείωσης των μαθητών με τα ψηφιακά μαθησιακά αντικείμενα στην παρούσα συνθήκη, όπου οι μαθητές ακολουθούν βήματα ανάλυσης έργου με τη βοήθεια του εκπαιδευτικού και εδώ εντοπίζονται πιθανές δυσκολίες. Ακολουθεί η κύρια παρέμβαση όπου κατασκευάζεται η νέα γνώση και τέλος σχεδιάζονται τα στάδια της διατήρησης και γενίκευσης της νέας γνώσης. Πρόσθετα, καταγράφεται και αξιολογείται η εμπειρία των μαθητών, η οποία αφορά την διεξαγωγή της παρέμβασης, την ανατροφοδότηση για τον τεχνολογικό εξοπλισμό που χρησιμοποιήθηκε και τις αντίστοιχες εφαρμογές του. Συνολικά, η καταγραφή της εμπειρίας των μαθητών παρέχει σημαντικές πληροφορίες για τον σχεδιασμό και την ανάπτυξη μελλοντικών εκπαιδευτικών παρεμβάσεων. Τα δεδομένα προς επεξεργασία και ανάλυση για τα μαθησιακά αποτελέσματα των μαθητών είναι ποσοτικά, λαμβάνονται στη διάρκεια όλων των σταδίων όπως είπαμε και απεικονίζονται γραφικά. Μέσω αυτού του σχεδιασμού ο εκπαιδευτικός παρατηρεί συστηματικά και προοδευτικά την επίδοση για κάθε μαθητή ξεχωριστά. Σημαντικό πλεονέκτημα αυτού του ερευνητικού σχεδίου είναι η προσαρμογή της παρέμβασης στα χαρακτηριστικά, τις δυσκολίες αλλά και τις ανάγκες για κάθε μαθητή. Στη συνέχεια, ακολουθούν οι διδακτικές και μαθησιακές δραστηριότητες, οι οποίες ενσωματώνονται στα διάφορα στάδια του ερευνητικού σχεδίου του μεμονωμένου ατόμου και υλοποιούνται με τη συμβολή της τεχνικής ανάλυσης έργου. Σε αυτή τη φάση θα αναπτύξουμε τις μαθησιακές δραστηριότητες κατανεμημένες στα διάφορα στάδια της εκπαιδευτικής παρέμβασης. Εφόσον το στάδιο της γραμμής βάσης αφορά την ανάδειξη των προηγούμενων ιδεών των μαθητών για την κεντρική έννοια της μολυσματικής ασθένειας, εδώ διατυπώνουμε ερωτήσεις με στόχο την ανίχνευση των αρχικών γνώσεων των μαθητών. Η φάση του προσανατολισμού ξεκινά με το κύριο ερώτημα της εκπαιδευτικής παρέμβασης, δηλαδή τι είναι μια μολυσματική ασθένεια. Σε αυτό το στάδιο θα μπορούσε να προβληθεί ένα σύντομο βίντεο από τους προτινόμενους συμπληρωματικούς πόρους, τους οποίους έχουμε αναζητήσει κατά το σχεδιασμό του διδακτικού σεναρίου. Ένα βίντεο για την πανδημία COVID-19 για παράδειγμα και τις επιπτώσεις της στην καθημερινή ζωή μπορεί να συμβάλλει στην αύξηση της περιέργειας και του ενδιαφέροντος των μαθητών. Στόχος της τρέχουσας φάσης είναι να εισαχθεί ο εκπαιδευόμενος στο νέο θέμα προς διερεύνηση, να εφαρμοστεί ο καταιγισμός των ιδεών όλων και να εμπλακεί σε μια συζήτηση για τη μολυσματική ασθένεια, όπου θα λαμβάνει συνεχή υποστήριξη μέσω της καθοδήγησης και της ενίσχυσης από τον εκπαιδευτικό. Μετά την παρακολούθηση του βίντεο και της σχετικής συζήτησης, οι ομάδες των μαθητών ενημερώνονται για τους στόχους του μαθήματος και εφαρμόζουν τις αρχικές τους γνώσεις και στάσεις γύρω από τις μολυσματικές ασθένειες, όπως είναι για παράδειγμα τα συμπτώματα μιας μολυσματικής ασθένειας ή οι τρόποι μετάδοσής της. Συνολικά, η πρώτη δραστηριότητα ενθαρρύνει τους μαθητές να εξερευνήσουν το εκπαιδευτικό υλικό, το βίντεο στην προκειμένη περίπτωση μέσω σχετικών ερωτήσεων και να μοιραστούν τις ιδέες τους στις ομάδες με τους συμμαθητές τους. Οι προσαρμογές των όρων που διευκολύνουν τη διαδικασία θα μπορούσαν να περιλαμβάνουν λέξεις όπως ασθένεια ή αρρώστια αντί του όρου νόσος, κολλάει ή μολύνει αντί του ρήματος μεταδίδεται και ούτω καθεξής. Επίσης, απλές περιγραφές θα μπορούσαν να βοηθήσουν τους μαθητές με νοητική αναπηρία στην κατανόηση. Για παράδειγμα, για τα γάντια μίας χρήσεως μπορούμε να πούμε τα γάντια αυτά μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε μόνο μία φορά. Ή το αντισηπτικό να το περιγράψουμε ως ένα ειδικό υγρό που βοηθάει στην υγιεινή των χεριών μας.
Τα δεδομένα από τις απαντήσεις των μαθητών συλλέγονται από τον εκπαιδευτικό και παρουσιάζονται συγκεντρωτικά στον πίνακα της τάξης, όπου ανά πάσα στιγμή οι μαθητές μπορούν να δουν τι γνωρίζουν ήδη για το θέμα και τι θα ήθελαν να μάθουν. Επίσης, τα δεδομένα από τις απαντήσεις τους συμπληρώνονται από τον εκπαιδευτικό στα ατομικά γραφήματα των συμμετοχόντων για την τελική οπτική ανάλυση της διαδικασίας στη συνέχεια.